Κόβεις για το καλοκαίρι. Πώς ξέρει αυτά τα λάθη που έκανα εγώ και δεν θες να τα κάνεις σίγουρα. Το aggressive cut δεν δουλεύει. Γιατί μπορεί να χάνεις γρήγορα κιλά και να χαίρεσαι που κατεβαίνει ζυγαριά και όλα αυτά. Αλλά όταν έχεις 1000 σελίδες έλλειμμα, 700 σελίδες έλλειμμα, ξέρω εγώ, και δεν είσαι ήδη σε υψηλό ποσοστό λίπους, καταστρέφεις την ορμονική σου ισορροπία. Δηλαδή, ναι, το ακούω το aggressive cut, άμα είσαι 30% λίπος όπως ήμουν εγώ. Θες και εσύ να χάσεις 40 κιλά, μπες στο προφίλ μου και σε πλήρωση φόρμα. Να χάσει σε ένα μήνα, ας πούμε, πολύ γρήγορα κιλά και μετά να έρθει σε ισορροπία. Αλλά όταν είσαι σε ήδη χαμηλό ποσοστό λίπους και κάνεις ήδη παραταμένη δίαιτα, το aggressive cut θα σε καταστρέψει. Οι ορμόνες σου, η κορτιζόλη θα αυξηθεί, η τεστερόνη θα μειωθεί, γιατί αυτές οι ορμόνες πάνε και λίγο αντίθετα. Ο θηροειδής σου θα σταματήσει να παράγει το ίδιο τα αυτρία. Η TAF4 θα μειωθεί κι αυτή και θα αυξηθεί η reverse TAF3. Η οποία είναι αντίθετη της TAF3, είναι προφανώς για να σταματήσει να ρίξει το μεταβολισμό, να πει: Οπ, εδώ πέρα κάτι γίνεται, δεν έχουμε φαΐ, ρίξει το μεταβολισμό, ρίξει τις καύσεις. Επίσης η λεπτίνη πέφτει, η γκρελίνη ανεβαίνει, σου αυξάνεται η πείνα επειδή δεν έχεις φαγητό. Η λεπτίνη, να πω ότι είναι τα ανάποδα του γκρελίνη, είναι η ορμόνη η οποία θέλει να σε αδυνατήσει, οπότε όταν είσαι ήδη αδύνατος, δεν θέλει να σε αδυνατήσει άλλο, πέφτει και μετά νιώθεις συνέχεια πείνα. Αυτό γίνεται και αν είσαι τυχερός σαν και εμένα, θα σας κάσουν μετά, όταν τελειώσεις αυτό το aggressive cut, θα σας κάσει υπερφαγία, επεισόδια υπερφαγίας, θα αποκτήσεις τη διατροφική διαταραχή και ειδικά παιδιά, αν έχετε ήδη θέμα, όχι και φαγητό εδώ, αν έχετε ήδη θέματα με τη διατροφή και η σχέση σας δεν είναι καλή με τη διατροφή, θα αποκτήσετε ακόμα χειρότερα προβλήματα που δεν θέλετε. Οπότε, aggressive cut κάνε μόνο εάν είσαι πολύ ψηλό ποσοστό λίπους και αυτό όχι για μεγάλο διάστημα.